Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας και καλημέρα σας ανάλογα το που βρίσκεστε. Σας καλωσορίζουμε σε άλλη μία online ζωντανή εκπομπή από το ίντερνετ και το Freshwater Crab Society. Σήμερα έχουμε μαζί μας τον Βασίλη Δαμήρα. Ο Βασίλης είναι διδάκτορ του Πανεπιστημίου Λογιόλα στο Σικάγο και επίσης είναι ειδικός expert σε θέματα γεωπολιτικής και ιστορίας. Βασίλη, έχεις σπουδάσει και ιστορία, αν δεν κάνω λάθος, έτσι? Ναι, έχω σπουδάσει ιστορία και international relations. Ευχαριστούμε που είσαι σήμερα μαζί για να κάνουμε αυτή την ωραία κοπεντούλα. Για να σας εκπλήξουμε κάπως, σήμερα δεν θα μιλήσουμε για τις αμερικάνικες εκλογές, το οποίο είναι ένα θέμα το οποίο βρίσκεται σε συζήτηση, αλλά θα μιλήσουμε λίγο για τις γεωπολιτικές ισορροπίες στην Νοτιοανατολική Ευρώπη και τον ρόλο της Αμερικής. Να σας υπενθυμίσω πως είναι ανοιχτό και το chat στο YouTube, οπότε αν θέλετε να κάνετε κάποιες ερωτήσεις, μπορείτε να κάνετε εκεί τις ερωτήσεις σας και εμείς θα τις δούμε και θα απαντήσουμε. Επίσης, αν έχετε κάποια παρατήρηση, κάποιο σχόλιο, ευχαρίστως να το αναφέρετε στο chat. Θα κάνουμε περίπου, Βασίλη, μια κουβέντα περίπου μία ώρα και θα αφήσουμε και χρόνο για τους φίλους μας να κάνουν τις ερωτήσεις τους. Θα καλύψουμε μια ατζέντα που ουσιαστικά θα εξηγήσει κυρίως την οπτική γωνιά και το ρόλο της Αμερικής στα θέματα των γεωπολιτικών ισορροπιών στην Νοτιοανατολική Ευρώπη. Διάλεξα αυτό το θέμα να κάνουμε την κουβέντα σήμερα εξαιτίας της οπτικής γωνιάς που έχουμε εμείς ως Έλληνες και οι συμπατριώτες μας και στην Αμερική και στην Ελλάδα σχετικά με το τι ρόλο παίζει η Αμερική και σχετικά με το τι ρόλο ή πώς συμπεριφέρεται στην Ελλάδα, στην Τουρκία και γενικότερα σε όλη την περιοχή. Αυτό που θα ήθελα να αναλύσουμε στην αρχή είναι ποια είναι τα κέντρα λήψης αποφάσεων στις Ηνωμένες Πολιτείες για θέματα γεωστρατηγικών πολιτικών, γιατί κάποιος για να καταλάβει ακριβώς την κουβέντα που θα κάνουμε θα πρέπει να καταλάβει ποιος αποφασίζει γιατί, για ποιο πράγμα και ποιος είναι ο ρόλος του Υπουργείου Εξωτερικών, του Υπουργείου Άμυνας των Ηνωμένων Πολιτειών, του Προέδρου και φυσικά του Κογκρέσου. Έχουν όλοι την ίδια γραμμή ή έχουν διακριτό ρόλο και θέσεις. Θα ήθελα, Βασίλη, την άποψή σου πάνω σε αυτό, να εξηγήσουμε λίγο τον χάρτη στους ακροατές μας, στους τηλεθεατές μας, τον χάρτη των αποφάσεων. Ποιος πραγματικά παίρνει αποφάσεις και σε τι επίπεδο. Ναι. Ο πρόεδρος της Αμερικής είναι αυτός που έχει τη φωνή για την εξωτερική πολιτική της Αμερικής. Αλλά για να πάρει τις σωστές αποφάσεις έχει ένα περίπλοκο σύστημα από συμβούλους. Ο αμέσως top σύμβουλος είναι the National Security Advisor, που όλα άλλα τα κράτη και στην Ελλάδα έχει γίνει συζήτηση, το ζηλεύουν γιατί είναι μια ισχυρή θέση που μπορεί να συμβουλεύει τον πρόεδρο για εθνικά θέματα, εξωτερική πολιτική και αμυντική. Ο Τρούμαν που έκανε αυτή τη θέση ήταν τότε μόνο για να το συμβουλεύουν τι οπλικά συστήματα θα πρέπει να αγοράζει η Αμερική. Αλλά μετά αυτό μεγάλωσε η δύναμη του National Security Advisor και περιλαμβάνει και εξωτερική πολιτική και αμυντική πολιτική και Homeland Security μετά το 9/11. Και αυτός δεν χρειάζεται να περάσει από τη γερουσία να πιστοποιηθεί. Τον διαλέγει ο πρόεδρος και είναι στο Λευκό Οίκο με μερικούς συμβούλους και απέναντι από το Λευκό Οίκο έχουν ολόκληρο κτίριο που είναι the National Security Council. Μετά έχουμε το Υπουργείο Εξωτερικών, που ο Υπουργός Εξωτερικών διαλέγεται από τον πρόεδρο, αλλά η γερουσία που έχει συμβουλευτικό χαρακτήρα για τον πρόεδρο τον πιστοποιεί για να γίνει ο πρόεδρος, όποιος θα είναι για να γίνει ο Υπουργός Εξωτερικών. Μετά από αυτόν είναι ο Υπουργός Άμυνας, που είναι για αμυντικά θέματα. Πολλές φορές
Ο Υπουργός Άμυνας και ο Υπουργός Εξωτερικών διαπληκτίζονται, αν θέλουμε να πούμε αυτή την έκφραση ή τη λέξη, διότι βλέπουν διαφορετικά την εξωτερική πολιτική. Και όταν ήταν ο Ρέιγκαν και άλλοι πρόεδροι, οι Υπουργοί Εξωτερικών με τους Υπουργούς Άμυνας είχαν διαφορετικές δίσταντες γνώμες για πολλά θέματα. Μετά πάμε στη Γερουσία που είπα, γιατί η Γερουσία περνάει όλες τις συνθήκες που ο πρόεδρος της Αμερικής θα πάει να μιλήσει με άλλους ηγέτες. Οι γερουσιαστές, όπως ξέρουμε, μένουν για 6 χρόνια, εκλέγονται για 6 χρόνια και έχουν συμβουλευτικό χαρακτήρα για τον πρόεδρο. Δηλαδή τον συμβουλεύουν. Δεν είναι μόνο να αντιπροσωπούν τα κόμματα, αλλά να συμβουλεύουν και τον πρόεδρο. Και βέβαια το Κογκρέσο, που αυτό το Κογκρέσο έχει τη δύναμη να περνάει, αν χρειαστεί, τις δαπάνες για την εξωτερική πολιτική. Από εκεί περνάνε και οι δαπάνες, όπως βλέπουμε πολλές φορές, όταν η Ελλάδα αγοράζει ή ζητάει οπλικά συστήματα από την Αμερική, το Κογκρέσο, η αντιπροσωπεία, το House of Representatives, εγκρίνει όλα αυτά τα ποσά που πρέπει να παραλάβει η Ελλάδα ή τα οπλικά συστήματα. Όταν μέσα σε αυτό λοιπόν το πλαίσιο έχουμε το πώς ο πρόεδρος συμβουλεύεται για την εξωτερική πολιτική. Αλλά την τελική απόφαση την έχει ο πρόεδρος της Αμερικής. Είδαμε λοιπόν ότι, για παράδειγμα, το Κογκρέσο έκανε, αν δεν κάνω λάθος, μέσω του γερουσιαστή Μενέντες. Ναι. Έκανε προτάσεις για διακοπή της πώλησης των αεροσκαφών F-35 στην Τουρκία και για επιβολή άλλων κυρώσεων. Κάποια από αυτά ο πρόεδρος τα δέχτηκε και κάποια δεν τα δέχτηκε. Ουσιαστικά λοιπόν το Κογκρέσο από μόνο του δεν μπορεί να αποφασίσει. Χρειάζεται και την συναπόφαση με τον πρόεδρο. Ναι, γιατί αν περάσει το Κογκρέσο ένα νομοσχέδιο, δηλαδή αν περάσει του Μενέντες ένα νομοσχέδιο, μπορεί ο πρόεδρος να το κάνει βίτο. Ναι. Να ξαναπάει πάλι στο αυτό και αν έχουν τους ψήφους να κάνουν override. Αλλά πολλές φορές είναι πολύ δύσκολο να προσπεράσει το βίτο του πρόεδρου. Εγώ έχω την αίσθηση ότι στο παιχνίδι αυτό μεταξύ της Αμερικής, Ηνωμένων Πολιτειών και Τουρκίας υπάρχει μια συνεχώς επαναλαμβανόμενη τάση να είναι ο κακός στο Κογκρέσο και να είναι ο καλός ο πρόεδρος. Δηλαδή το Κογκρέσο να προτείνει μια σειρά από αυστηρές δράσεις και ο πρόεδρος να αποδέχεται κάποιες από αυτές. Πιστεύεις ότι αυτό είναι τυχαίο ή είναι ένας μηχανισμός μαστίγιου και καρότου που ακολουθούν οι Ηνωμένες Πολιτείες προς την Τουρκία? Είναι ένα μαστίγιο, όπως το είπες, καρότου και να είσαι μαλακός προς την Τουρκία, αλλά όμως είναι και τα κόμματα. Τώρα τελευταία ιδίως και με το Τραμπ, ο Τραμπ ήταν ρεπουμπλικάνος, το Κογκρέσο ήταν δημοκρατικό, η Πελόση πάντα ήθελε να του φέρνει αντιρρήσεις. Αν ήταν καλύτερες οι σχέσεις τους, μπορεί να είχαμε καλύτερες συζητήσεις και αποφάσεις για την εξωτερική πολιτική και για την Τουρκία. Δεν σημαίνει ότι αν είσαι και από το άλλο κόμμα δεν μπορεί να συμφωνήσεις. Αλλά επειδή τα τελευταία 4 χρόνια έχουμε πολύ τεντώσει το σκηνή, η Πελόση συνέχεια του πήγαινε αντίθετα του Τραμπ, του πρόεδρου Τραμπ. Στην κόντρα. Λοιπόν. Αλλά γενικά, ναι, θέλει να φαίνεται η Αμερική, αυτό που το είχε πει και ο Θείοντορ Ρούσβελτ, να κρατάμε ένα στίκ, αλλά να έχουμε και έναν ωραίο λόγο να μπορέσουμε να πάρουμε μαζί μας και κράτη και συμμάχους ώστε να είμαστε εναρμονισμένοι σε μια εξωτερική πολιτική. Και φαίνεται ότι αυτή την πολιτική την ακολουθούν ο πρόεδρος με το Κογκρέσο. Τη μία ο ένας, τη μία ο άλλος και έτσι έρχονται κάποιες ισορροπίες. Ευχαριστώ. Το επόμενο θέμα που θα ήθελα έτσι να συζητήσουμε, επειδή ανέφερες τώρα για την πολιτική που ακολουθεί ο πρόεδρος Τραμπ, στο θέμα των γεωπολιτικών ισορροπιών στην Ανατολική Ευρώπη. Ποιες ήταν οι διαφοροποιήσεις της εξωτερικής πολιτικής Τραμπ ως προς το παρελθόν, αν υπάρχουν τέτοιες διαφοροποιήσεις? Υπάρχουν διαφοροποιήσεις και το είδαμε στην Ελλάδα σιγά σιγά που ο Ερντογάν πήγαινε πολύ αντίθετα προς την Αμερική. Οι μεγάλες διαφοροποιήσεις γίνανε
το πώς αναπτυχθήκαν στρατεύματα στην Ελλάδα με καινούριες βάσεις. Και πώς στην Κρήτη, έτσι δεν είναι? Στο ένα είναι στη Σούδα που μεγαλώσαν τη Σούδα και θέλουν ακόμα να τη μεγαλώσουν, αλλά και το ραντάρ που βάλανε και το λιμάνι της Αλεξανδρουπόλεως που θα χρησιμοποιούν για να βλέπουν αν θα μπαίνουν οι Ρώσοι από τη Μαύρη Θάλασσα στο Αιγαίο. Και είναι ένα ραντάρ μαζί με Έλληνες, δεν είναι μόνο Αμερικάνοι. Αλλά εκτός από αυτό έχουν και άλλες, δημιουργήσανε και ένα καινούριο σύστημα όταν υπογράψανε με τον... η συνθήκη άρχισε να μιλάτε όταν ήταν ο Τσίπρας στην εξουσία και τελείωσε με το Μητσοτάκη, ότι οι βάσεις τώρα της Αμερικής έχουν ένα καινούριο χαρακτηριστικό. Θεωρούνται πιο σαν 100% σαν αμερικανικό έδαφος. Θα είναι δηλαδή πολύ δύσκολο να γίνονται συζητήσεις αν θέλεις να τις πάρεις από την Ελλάδα ή να φύγουν. Γιατί είχαμε και τον πονοκέφαλο παλαιά με τον Παπανδρέου έξω η βάση του θανάτου, που ποτέ δεν έγινε. Αλλά αυτή ήταν η μεγάλη διαφοροποίηση του Τραμπ. Δηλαδή περισσότερη στρατιωτική αμερικανική παρουσία στην Ελλάδα, γιατί την είδα την Ελλάδα σαν πιο σταθερό σύμμαχο από ό,τι στην Τουρκία. Φαίνεται λοιπόν ότι όντως όχι μόνο σε επίπεδο θεωρίας αλλά και σε επίπεδο πράξης οι Ηνωμένες Πολιτείες επί Τραμπ επένδυσαν περισσότερο στην Ελλάδα και επενδύουν περισσότερο στην Ελλάδα. Εδώ υπάρχει μια ευρύτερη κουβέντα που γίνεται και στο προσκήνιο και στο παρασκήνιο, ότι τάχα ο Τραμπ ρίχνει την Ελλάδα εις βάρος της Τουρκίας γιατί έχει κάποια οικονομικά συμφέροντα με τον Ερντογάν, τα οποία και ο Ερντογάν τον κρατάει. Εγώ από ό,τι έχω διαβάσει και έχω ενημερωθεί, η μόνη επιχειρηματική δραστηριότητα του Τραμπ στην Τουρκία είναι κάποιοι πύργοι ένα κτίριο ουρανοξύστη στην Κωνσταντινούπολη, το οποίο δεν είναι δικό του. Απλώς πριν από πολλά χρόνια έκανε license το όνομά του και κάποιος τοπικός Τούρκος εργολάβος πήρε το όνομα του, πλήρωσε και πληρώνει κάποια royalties στον Τραμπ για να χρησιμοποιεί το όνομα Τραμπ στο κτίριό του. Πιστεύεις ότι αυτό είναι αρκετό κίνητρο για ένα πρόεδρο της Αμερικής ώστε να αλλοιώνει την πολιτική της χώρας του υπέρ της Τουρκίας? Όχι, δεν έχει ο Τραμπ καμία έτσι σχέση με τον Ερντογάν, αν το συγκρίνουμε όπως έχει σχέση με τον Άγγλο Πρωθυπουργό. Αλλά αυτό που πολλές φορές έχει συζητηθεί είναι ότι ο Τραμπ έχει πει ότι καλύτερα συνομιλεί με ηγέτες σαν τον Ερντογάν και σαν τον δικτάτορο της Βορείου Κορέας και με τον Πούτιν. Δηλαδή του αρέσουν οι πολιτικοί που εμφανίζονται σκληροί. Και πιο αυταρχικοί, ακριβώς. Και του αρέσει να μιλάει με αυτούς. Όχι όμως ότι συμφωνεί, αλλά αισθάνεται ότι δεν έχουν οι άλλοι ηγέτες της Ευρώπης, είναι πολύ χαλαρή συζήτηση και δεν παίρνουν αποφάσεις και το ένα και το άλλο. Αλλά όμως ο Τραμπ έχει πολύ δυσαναισθητηθεί με τον Ερντογάν, όπως προχωράει την Τουρκία προς το ισλαμικό αστερισμό, τον οποίο δεν το θέλουμε. Θα είναι πολύ καταστρεπτικό και για την Τουρκία αλλά και για το ΝΑΤΟ. Αλλά όμως δεν θέλουμε να την βγάλουμε από το ΝΑΤΟ, διότι ποτέ δεν έχει γίνει αυτό. Η Αμερική ή οι άλλες χώρες να έχουν πει σε μία άλλη νατοϊκή χώρα ότι πρέπει να εγκαταλείψει το ΝΑΤΟ για τον α ή β λόγο. Και αν γίνει αυτό, ο Πούτιν θα πετάξει από τη χαρά του. Θα πει ορίστε, το ΝΑΤΟ καταστρέφεται. Δηλαδή δεν ισχύει τίποτα για το ΝΑΤΟ. Έτσι όμως φαίνεται ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες χαϊδεύουν την Τουρκία ουσιαστικά και δεν αντιδρούν στην προκλητική συμπεριφορά της, όπου προφανώς παραβιάζει και μία σειρά εμέσως ή αμέσως από διεθνείς πρακτικές και τακτικές και στην πραγματικότητα τα γράφει στα παλαιότερα των υποδημάτων της την διεθνή νομιμότητα. Και όχι μόνο αυτό, αλλά φαίνεται ότι και οι Ρώσοι τα πάνε καλά με την Τουρκία και οι Αμερικάνοι τα πάνε καλά με την Τουρκία και η Ευρώπη. Κανείς δεν τους τιμωρεί και τους αφήνουν να αλωνίζουν. Είναι όπως λέω, όπως είναι το bullying στο σχολείο. Έχει μετατραπεί η Τουρκία στον bully της περιοχής. Μετά, ένα άλλο που μπορούμε να διευκρινίσουμε, ότι με το ΝΑΤΟ που γίνονται όλες αυτές οι παραβιάσεις στον ελληνικό εναέριο χώρο,
μπορεί να πεις ότι να απαγορέψεις τη Τουρκία να πετάει αεροπλάνα ή να κάνει τις παραβιάσεις, αλλά η Τουρκία μπορεί να πει, και το έχει πει, ότι αυτές οι πτήσεις είναι νατοικές. Και με αυτό το χαρακτηρισμό δεν μπορεί να τις σταματήσεις. Χρησιμοποιεί αυτό το διπλωματικό διάλογο ή λέξεις που γίνονται ώστε να δημιουργήσουν ομίχλη στις σχέσεις των κρατών. Η Τουρκία το κάνει συστηματικά. Το θέμα είναι ότι δεν τους τραβάει κανείς στο αυτί. Όχι. Βλέπουμε δηλαδή, και δεν μιλώ για πολεμικές ενέργειες, εννοώ ότι δεν τους επιβάλλουν κάποια οικονομικά αντίμετρα, στο πούμε έτσι, τα οποία να στριμώξουν κάπως την κυβέρνηση της Τουρκίας για να μαζευτεί. Και αυτό δεν το βλέπουμε μόνο από τις Ηνωμένες Πολιτείες, και η Γερμανία ως υποτίθεται επικεφαλής της Ευρωπαϊκής Ένωσης πρωτοστατεί στην φιλοτουρκική πολιτική, και δεν αναρωτήθηκε κανείς βεβαίως από όλους αυτούς που λένε ότι ο Τραμπ έχει συμφέροντα με τον Ερντογάν, άρα γιατί συμφέροντα έχει η Φράου Μέρκελ με τον Ερντογάν και είναι πολύ πιο χαλαρή προς την Τουρκία από ό,τι είναι οι Αμερικάνοι. Τουλάχιστον οι Αμερικάνοι τους κόψανε και τα F-35, ενώ εγώ δεν βλέπω τη Γερμανία να κόβει τα υποβρύχια και δεν ξέρω εγώ τι τάξεις έχουν παραγγείλει. Θεωρώ λοιπόν ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι πολύ πιο χαλαρή προς την Τουρκία, και να σημειώσουμε ότι έδαφος της Ευρωπαϊκής Ένωσης που βρίσκεται στην Κύπρο είναι υποκατοχήν από την Τουρκία. Δηλαδή η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι σε πολύ χειρότερη κατάσταση και η συμπεριφορά της είναι πολύ πιο άθλια, για να μην την χαρακτηρίσω αλλιώς, από αυτή των Ηνωμένων Πολιτειών. Ακριβώς. Αλλά όπως ξέρουμε και τα κράτη της Ευρωπαϊκής Ενώσεως είναι και μέλη του ΝΑΤΟ. Και έτσι δεν μπορούν να φανούν πολύ πιο εχθρικά, αλλά η Γερμανία, επειδή έχει και αυτή οικονομικά προβλήματα ή την ενδιαφέρει να μεγαλώσει την οικονομία της, η Τουρκία αγοράζει βέβαια τα οπλικά συστήματα που η Γερμανία θέλει να τα πουλήσει. Είναι ο πρώτος πελάτης παγκοσμίως της Γερμανίας στις πωλήσεις αμυντικού υλικού. Και βέβαια το άλλο πάλι δείχνει ότι, που το έχω διδάξει πάντα και το έλεγε και ο Θουκυδίδης, ότι στις σχέσεις μεταξύ κρατών είναι ένα το στοιχείο, τα εθνικά τους δικαιώματα. Όλα τα άλλα είναι δευτερεύοντα. Τα συμφέροντά τους. Βέβαια, όπως έχει πει και ο Κίσινγκερ, στην εξωτερική πολιτική, το έχει κάνει και η Αμερική, χρειάζεσαι να μιλάς περί δημοκρατίας, αν θέλεις, όπως η Αμερική προωθεί τη δημοκρατία, ή άλλες ιδέες για human rights και αυτά, αλλά πάνω απ' όλα είναι τα εθνικά συμφέροντα του κράτους. Ο Πάλμερστον στην Αγγλία έλεγε, ο Λόρντ Πάλμερστον, ότι η Αγγλία δεν έχει φίλους, έχει συμφέροντα. Ναι, το οποίο είναι μια κοινική, αλλά θα έλεγα ρεαλιστική αντιμετώπιση της εξωτερικής πολιτικής κάθε χώρας. Διότι η Ελλάδα, και στην Ελλάδα σκεφτόμαστε όλοι με το σταυρό στο χέρι. Αυτό είναι το διεθνές δίκαιο και δεν εφαρμόζουν οι Αμερικάνοι οι κακοί το διεθνές δίκαιο, και υπάρχει ένας έντονος αντιαμερικανισμός που έχει αναπτυχθεί στην Ελλάδα εδώ και δεκαετίες. Δεν είναι τωρινό το φαινόμενο. Πιστεύεις ότι αυτός όμως ο αντιαμερικανισμός είναι δικαιολογημένος, αν λάβουμε υπόψη μας την θέση της Αμερικής στο Κυπριακό και τις παρεμβάσεις της κτλ. Γιατί ο Έλληνας δεν σκέφτεται ποιο είναι το συμφέρον της Αμερικής, σκέφτεται ότι η Αμερική δεν τον στηρίζει στα δίκαια αιτήματα της Ελλάδος. Εγώ δεν τον βλέπω ότι ο ελληνικός αντιαμερικανισμός συμφέρει στον Έλληνα, ή ότι έπρεπε να είναι σε αυτό το σκέλος, δηλαδή να συγκρινόμαστε με τους Παλαιστινίους, η Ελλάδα ως αντιαμερικανούς. Αλλά επειδή οι πολιτικοί το έχουν χρησιμοποιήσει σαν ένα συναίσθημα και σαν ένα όπλο ώστε να κερδίζουν και εκλογές, έχει μεγαλώσει στην Ελλάδα. Η ελληνική εξωτερική πολιτική, όπως συζητάμε, χρησιμοποιεί το όπλο του συναισθήματος. Όταν χρησιμοποιείς αυτό το όπλο δεν βλέπεις τη γεωστρατηγική. Οι αρχαίοι Έλληνες τη βλέπανε. Οι Αθηναίοι, αν θυμηθούμε από την ιστορία τότε με το Πολυπυστηνιακό πόλεμο, στη Μήλο που ήταν ένα ουδέτερο νησί, υπάρχει ακόμα αυτό το νησί, φοβηθήκαν οι Έλληνες ότι θα πάνε οι Σπαρτιάτες να τους πάρουν. Αυτοί ήταν ουδέτεροι. Οι Αθηναίοι εννοείς. Οι Αθηναίοι. Της Μήλου υποκάτοικοι.
οι Αθηναίοι φοβόντουσαν ότι οι Μήλοι, παρόλα που ήταν ουδέτεροι, θα πάνε στις Σπαρτιάτες να τους πάρουν με το μέρος τους. Και προσπάθησαν να τους πάρουν με το μέρος των Αθηναίων. Αυτοί είπανε όχι. Και βέβαια η Εκκλησία του Δήμου αποφάσισε ότι έπρεπε να πάει το Αθηναϊκό Ναυτικό, να καταλάβει το νησί, να σκοτώσει τους άντρες και να πουλήσει τα γυναικόπαιδα σε σκλάβους. Το αποφασίσανε, πήγανε και τους το είπανε στη Μήλο δηλαδή ότι οι Έλληνες σε αντίστοιχη κατάσταση ήταν πολύ πιο κοινικοί και σκληροί από τους Αμερικάνους από το πώς συμπεριφέρονται οι Αμερικάνοι. Ναι. Και τι έγινε με τους Μήλιους, για ολοκλήρωσέ μας. Και πήγανε εκεί, τους είπανε, όπως ξέρετε λέει η Αθήνα είναι δημοκρατία, με δημοκρατικά μέσα αποφασίσαμε ότι θα σας τιμωρήσουμε. Και τους τιμωρήσανε και τους τσακίσανε. Αυτό σημαίνει ότι πώς σκεπτόντουσαν οι Αθηναίοι. Άλλα περιστατικά. Στην ελληνιστική περίοδο, όταν τα ελληνιστικά βασίλεια εμφανιστήκανε, εκεί βλέπουμε σειρά γεγονότων, γιατί όπως ξέρουμε πολεμούσε ο ένας με τον άλλον, παρόλα που όλοι μιλάγανε ελληνικά, πώς βλέπανε τα εθνικά τους ενδιαφέροντα μόνο με ρεαλιστική πολιτική. Όπως λέω πολλές φορές, αν αυτοί οι Έλληνες ξυπνάγανε και βλέπανε πώς η Ελλάδα βλέπει την εξωτερική πολιτική, δεν θα την αναγνωρίζανε. Ναι, θα λέγανε τι αφήσαμε. Θέλεις να πεις λοιπόν ότι στο παρελθόν, σε περιόδους που οι Έλληνες είχαν δύναμη και ισχύ, ήταν πολύ πιο σκληροί και κοινικοί από ό,τι είναι η Αμερική σήμερα ως προς την Ελλάδα, την Τουρκία κτλ. Και δεν έδιναν καμία σημασία στις συνθήκες και στη δικαιοσύνη, αλλά το μόνο που τους ενδιέφερε ήταν τα άμεσα συμφέροντα των πόλεων τους εκείνη την περίοδο. Αυτό νομίζω ότι είναι ένα καλό μάθημα για τους σύγχρονους Έλληνες, για να καταλάβουν ότι πρώτον η Ελλάδα δεν είναι το κέντρο του κόσμου, κανείς δεν περιστρέφεται γύρω από την Ελλάδα και κάθε χώρα κοιτάει τα συμφέροντά της. Και καλό θα ήταν και η Ελλάδα να κάνει το ίδιο. Ακριβώς. Και τέλος, και το Βυζάντιο όταν ήταν αυτοκρατορία, πάλι βλέπουμε, όπως ξέρουμε και την ιστορία που λένε, μπορεί να μην είναι αληθινή, αλλά κάτι τέτοιο έγινε, με τον Βασίλειο το δεύτερο, τον Βουλγαροκτόνο. Τον ονομάσαν και Βουλγαροκτόνο. Από εκεί καταλαβαίνουμε πώς αντιμετώπισε τους Βουλγάρους. Αυτό σημαίνει όταν έχει ισχύ που είπε και ο Θουκυδίδης. Όταν ο ισχυρός μιλάει, ο αδύνατος ακούει και τα δέχεται. Δεν μπορεί να κάνει τίποτα άλλο. Ακριβώς. Έχουμε και μια ερώτηση σχετική, επειδή συζητάμε για το θέμα του αντιαμερικανισμού. Ρωτάει ένας φίλος μας ότι και στην Τουρκία υπάρχει έντονος αντιαμερικανισμός. Ίσως και περισσότερο από την Ελλάδα. Πώς το εξηγείς αυτό? Διότι και οι Τούρκοι, βάλει μεσογειακός λαός, έχουν τις ίδιες αντιλήψεις ότι η Αμερική είναι πιο πολύ με τους Έλληνες. Μάλιστα, ένας κοινός μας φίλος, δεν θέλω να πω το όνομα, καταλαβαίνεις για ποιο μιλάω, μου είχε πει ότι πολύ παλαιά, ότι τον Ερντογάν το θέλουν οι Αμερικάνοι. Και τους τον έχουν επιβάλει. Δηλαδή αυτά που λέμε εμείς, δεν το λένε οι Τούρκοι, ότι και μάλιστα οι Τούρκοι, το έχει γράψει και ο πρεσβευτής Στέρνς που ήταν στην Ελλάδα επί Παπανδρέου, ότι οι Τούρκοι τι λένε, ότι όταν η Ελλάδα έχει ένα πρόβλημα πάει σαν το παιδάκι στον πατέρα της στην Αμερική και λέει ελάτε να με βοηθήσετε. Και η Αμερική έρχεται και βοηθάει την Ελλάδα. Ακριβώς το ίδιο. Και οι Τούρκοι σαν το ίδιο πράγμα, ότι δεν τους καταλαβαίνουν οι Αμερικάνοι. Ωραία. Για να δούμε λίγο τώρα, γιατί να ξεπεράσουμε το θέμα του αντιαμερικανισμού, γιατί περνάει και ο χρόνος. Έχουμε δει να διαμορφώνεται στην περιοχή μας, στην Ανατολική Ευρώπη, μια πλέον, ας το πούμε, συμμαχία, ένα μέτωπο που περιλαμβάνει την Ελλάδα, περιλαμβάνει το Ισραήλ και την Κύπρο. Πιστεύεις, το Ισραήλ όμως πριν από μερικά χρόνια ήταν πολύ φίλοι με την Τουρκία. Ναι. Προφανώς τα συμφέροντά τους, όπως λέμε, ο καθένας κοιτάζει τα συμφέροντά του, έχουν αλλάξει. Πώς όμως μπορεί η Ελλάδα να εμπιστεύεται την Αμερική και το Ισραήλ στην χάραξη της δικής της μελλοντικής στρατηγικής? Γιατί ήρθε η ουσία που λέγεται ότι οι δημοκρατίες ενώνονται, έχουν κοινούς εχθρούς. Και όταν ο Ερντογάν έπαψε να είναι με το Ισραήλ και το Ισραήλ από χρόνια ήθελε, αλλά μετά του άνοιξε η πόρτα να προχωρήσει για Κύπρο και Ελλάδα,
και η Αμερική, ιδίως με τον Πομπέο τώρα, με τον Υπουργό Εξωτερικών, γιατί η γυναίκα του είναι και Ορθόδοξη, δημιουργήσαν αυτό το κοινό ότι έχεις 4 δημοκρατίες, Αμερική, Ελλάδα, Κύπρος και Ισραήλ, που έχουν κοινά οικονομικά και εθνικά ζητήματα. Και φαίνεται να μπαίνει και η Αίγυπτος στο ίδιο γκρουπ. Και η Αίγυπτος, πάλι γιατί ήταν από παλαιά και από τον ψυχρό πόλεμος, το Ισραήλ, η Αίγυπτος, η Τουρκία και η Ελλάδα παίρνανε τα μεγάλα χρηματικά ποσά και στρατιωτικές ενισχύσεις λόγω του ψυχρού πολέμου. Και βέβαια η Αίγυπτος, γιατί βέβαια έχει το πρόβλημα με την μουσουλμανική αδελφότητα και όλα τα πράγματα που η Αμερική τη θεωρεί κλειστό σύμμαχό της. Και θέλουν να δημιουργήσουν αυτή την κατάσταση ώστε πιστεύουν ότι κάπως έτσι θα πιέσουν και την Τουρκία να αποφασίσει ή θα είναι μαζί με τους καλούς ή σιγά σιγά θα απομονωθεί. Ας είναι και στο ΝΑΤΟ. Θα είναι κάπως το κακό παιδί του ΝΑΤΟ, θα είναι μεν στο ΝΑΤΟ, αλλά όλοι θα την προσέχουν πώς θα τις μιλάνε, δηλαδή αν πρέπει να συνεργάζονται 100% μαζί με την Τουρκία. Και βεβαίως όλη αυτή η ιστορία έχει συνέπειες και στις αμυντικές, στα δικαιώματα, να αποδεσμεύονται ουσιαστικά οπλικά συστήματα προς τις χώρες μας, γιατί ακόμα και αν θέλεις, για όσους φίλους μας δεν το γνωρίζουν, να αγοράσεις κάποια προηγμένα οπλικά συστήματα από τις Ηνωμένες Πολιτείες ή χώρες που τα κατασκευάζουν μέσω royalties των Ηνωμένων Πολιτειών, αν δεν αποδεσμεύσει το δικαίωμα χρήσης τους η Αμερική, δεν μπορείς να τα πάρεις. Δεν μπορεί να τα πάρει. Στην πραγματικότητα, λοιπόν, αυτοί αποφασίζουν το επίπεδο εξοπλισμού και όχι μόνο στην ποσότητα, αλλά και στην ποιότητα του εξοπλισμού. Αυτό όμως το οποίο παρατηρούμε και θα ήθελα να τονίσουμε, γιατί ίσως δεν είναι γνωστό σε πολλούς φίλους μας, οι Ηνωμένες Πολιτείες μέχρι και τώρα έχουν επιβάλει ένα εμπάρκο στην Κύπρο όπλων. Η Κύπρος δηλαδή δεν μπορεί να αγοράσει οπλικά συστήματα από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Αυτό πώς το δικαιολογείς, δεδομένου ότι η Κύπρος ήταν το θύμα της όλης υπόθεσης. Ο θήτης ήταν η Τουρκία, η οποία εισέβαλε στην Κύπρο. Η Αμερική πουλάει αβέρτα όπλα στην Τουρκία, τουλάχιστον μέχρι πρότινος, και έχει εμπάργκο στην Κύπρο, η οποία είναι ο δαρμένος της υπόθεσης. Αυτό δεν είναι μια αντίφαση σε μια πολιτική. Όχι ότι η Κύπρος θα αγόραζε πολλά όπλα, γιατί δεν έχει και το budget και την ικανότητα, αλλά επί της αρχής δεν είναι παράλογο. Ναι, θα το συζητήσουμε. Βέβαια τώρα μερικώς το έχουν σταματήσει το εμπάρκο, ότι μπορεί και η Κύπρος να αγοράζει όπλα και ιδίως αμερικάνικα, αν έχει τα λεφτά. Αλλά αυτό το εμπάρκο έγινε διότι υπήρχε ο ψυχρός πόλεμος και ο Μακάριος πήγαινε και πλένε όπλα από τη Τσεχία, από τη Ρωσία, από τη Σοβιετική Ένωση και αυτά. Και αν θυμάσαι, το Μακάριο τον είχε πει και ο Κίσιτζερ, ο Κάστρο της Ανατολική Μεσογείου. Υπήρχε μια βεντέτα, θέλουμε, μεταξύ Αμερικής και ψυχρότητα και μεταξύ του Μακαρίου και της Αμερικής. Όταν έγινε η εισβολή της Τουρκίας, η Τουρκία βέβαια είπε, λόγω της συνθήκης που καραντεί τη δημοκρατία και την ακεραιότητα της Τουρκίας, όπου είναι η Ελλάδα, η Τουρκία και η Αγγλία, πήγε η Τουρκία για να επιβάλλει ξανά τη δημοκρατία. Το παράνομο που έχει γίνει είναι ότι έχει μείνει όλα αυτά τα χρόνια, παρόλα που η δημοκρατία και πολλά έχουν αλλάξει στην Κύπρο, δεν έχει φύγει η Τουρκία και έχει δημιουργήσει αυτό το διαχωρισμό των κοινοτήτων. Σε γενικές γραμμές όμως, και στην Αμερική αλλά και στην Ευρώπη, εμφανίστηκε η εικόνα ότι ναι μεν δυσανασχετούμε με το τι έχει κάνει η Τουρκία, αλλά δεν έχουμε τον πονοκέφαλο ότι οι δύο κοινότητες πολεμούν έχουμε ένα πόλεμο μεταξύ των δύο κοινοτήτων. Και έτσι υπάρχει μια ηρεμία, ας το πούμε. Μια ηρεμία. Έστω και η ηρεμία μέσω του τείχους, του χωρισμού. Του τείχους, ακριβώς. Τώρα όμως αλλάζουν τα πράγματα, γιατί τι έχει ξαναεμφανιστεί. Ότι η Κύπρος όταν έγινε ανεξάρτητη ήταν να μπει στο ΝΑΤΟ, το οποίο ποτέ δεν έγινε. Τώρα τη βλέπουν ότι με αυτές τις συνθήκες και αν ενωθεί, αν γίνουν πολλά πράγματα, μπορεί να ξαναμπεί στο ΝΑΤΟ. Μετά το 9/11, αμερικανικά στρατεύματα στάθμευσαν στην Κύπρο. Και τότε ο πρόεδρος της Κύπρου και μέχρι και τον Αναστασιάδη, αυτό λέει το αφήνουν να σταθμεύουν για ανθρωπιστικούς λόγους.
Και μην ξεχνάμε όταν είχε ο Λίβανος κάτι προβλήματα που πήγαν οι Αμερικάνοι στην Κύπρο για να βγάλουν από εκεί τους Αμερικάνους από το Λίβανο και άλλους Ευρωπαίους, η Κοντολίσα Ράις είχε πει ευχαριστώ στη κυπριακή κυβέρνηση που μας άφησε να κάνουμε αυτή την επιχείρηση. Έχουμε μία αλλαγή στρατηγικής και στην Κύπρο προσβλέπει την Αμερική. Αν θα συνεχιστούν αυτά τα καινούργια, η καινούργια εξωτερική πολιτική, προβλέπω ότι η Κύπρος θα προχωρήσει και στο ΝΑΤΟ ή σε κάποια συμμαχία με την Αμερική. Άρα βλέπεις μια σύσφιξη σχέσεων της Κύπρου με το ΝΑΤΟ και τις Ηνωμένες Πολιτείες. Εδώ θα ήθελα να τονίσω εγώ για τους φίλους που ίσως δεν γνωρίζουν, ότι ένας από τους όρους που έχει να κάνει με το εμπάρκο των όπλων στην Κύπρο δεν είναι γεωπολιτικός, αλλά έχει να κάνει με την μακρόχρονη οικονομική πολιτική της Κύπρου να δέχεται χρήματα από το εξωτερικό, τα οποία στην Αμερική το θεωρούν ξέπλυμα. Οι Ηνωμένες Πολιτείες είναι πολύ αυστηρές και για να ενημερώσω ότι ήταν τεταμένες και οι σχέσεις με την Ελβετία που συνέβαινε αντίστοιχα το ίδιο θέμα, και οι Ηνωμένες Πολιτείες επέβαλαν, δεν ξέρω με τι μέθοδο, αλλά επέβαλαν στην Ελβετία τελικά να σπάσει το περίφημο απόρριτο των τραπεζικών της καταθέσεων που επί αιώνες ήταν η σημαία της ελβετικής τραπεζικής δύναμης, και είναι υποχρεωμένη πλέον η Ελβετία να δηλώνει στο IRS, που είναι η εφορία της Αμερικής, τα ονόματα των Αμερικάνων πολιτών οι οποίοι έχουν λογαριασμούς στην Ελβετία για να φορολογούνται. Άρα λοιπόν αντίστοιχη πολιτική πίεση επέβαλε η Αμερική στην Κύπρο, και ένα τμήμα αυτής της πίεσης είναι η εξακολούθηση της στήρησης του εμπάρκου των όπλων, το οποίο δεν είχε να κάνει με την γεωπολιτική της σχέση με την Τουρκία, αλλά είχε να κάνει με κάποιες επιλογές της Κυπριακής Δημοκρατίας για να δίνει ένα φορολογικό καταφύγιο, ας το πούμε έτσι, με ωραία λόγια, σε κεφάλαια του εξωτερικού, τα οποία κάπου θέλουν να βρουν ένα ασφαλές φορολογικό καταφύγιο. Αυτό λοιπόν είναι κάτι το οποίο δεν έχει να κάνει με το γεωστρατηγικό, γεωπολιτικό μέτωπο, όμως επειδή ούτως ή άλλως στην ίδια κατεύθυνση έχει πιέσει την Κύπρο και η Ευρωπαϊκή Ένωση, και ουσιαστικά η Κύπρος λαμβάνει σταδιακά μια σειρά από μέτρα όπου γίνεται πιο διάφανη σε όλη αυτή την ιστορία, εκτιμώ ότι αργά και γρήγορα δεν θα υπάρχει λόγος και για την Αμερική να συνεχίσει το εμπάρκο της ως μηχανισμό πίεσης προς την Κύπρο. Και όπως είπες, Βασίλη, η όλη πολιτική πορεία και αποφάσεις της Κύπρου δείχνουν ότι κινείται πλέον σε μια ειλικρινή διάθεση συνεργασίας και με το ΝΑΤΟ και με τα συμφέροντα της Δύσης. Πάβει να είναι αυτή η τριτοκοσμική ανένταχτη χώρα που ανέφερες πιο πριν, όπως ήταν πριν από κάποιες δεκαετίες. Ένας φίλος μας ρωτάει αν είναι βιώσιμη η συμμαχία με το Ισραήλ. Νομίζω ότι αυτό απαντήθηκε με την έννοια ότι όσο τα συμφέροντα του Ισραήλ και των Ηνωμένων Πολιτειών αυτή τη στιγμή είναι παράλληλα με την Ελλάδα, αυτή η συμμαχία θα είναι βιώσιμη. Και υπάρχει και άλλη μια ερώτηση, δεν γνωρίζω, επειδή είναι πολύ εξειδικευμένο τεχνικό το θέμα, αν εκτιμάς ότι ο EstMed θα γίνει ο αγωγός. Οι δικές μου πληροφορίες είναι ότι υπάρχουν έντονες τεχνικές δυσκολίες και δεν υπάρχει βεβαιότητα για το αν μπορεί να γεμίσει και να είναι οικονομικά βιώσιμος. Όχι από πλευράς πολιτικών συμφερόντων, αν θα τον αφήσει η Τουρκία να περάσει, γιατί δεν θα τολμήσει καν η Τουρκία να έχει λόγο σε αυτό, αλλά είναι τεχνικά και οικονομικά τα προβλήματα. Δεν ξέρω αν συμφωνείς σε αυτό. Συμφωνώ, ναι. Γιατί αυτά και όταν ανάλογα και η ζήτηση, και πολλές φορές αυτά τα προβλήματα δεν συνιστούν να ξοδευτούν τόσα λεφτά όταν υπάρχουν αυτά τα προβλήματα και τα τεχνικά προβλήματα, όχι μόνο τα πολιτικά. Ακριβώς. Νομίζω ότι εκεί είναι περισσότερο το θέμα και όχι αν μπορεί για πολιτικούς λόγους να περάσει. Να γυρίσουμε λίγο σελίδα στην κουβέντα μας και να δούμε λίγο, να επανέλθουμε πάλι στη σχέση της Αμερικής με τον Ερντογκάν. Η κυκλοφορία, ας το πούμε έτσι, στην πιάτσα, η θεωρία ότι το τελευταίο πραξικόπημα και το αποτυχημένο πραξικόπημα στην Τουρκία ήταν αμερικανοκίνητο. Πιστεύεις ότι είναι αυτό, ισχύει αυτό? Και ποια είναι η σχέση γενικότερα της πολιτικής της Αμερικής με την τωρινή ηγεσία της Τουρκίας? Από ό,τι έχουμε δει δεν ήταν αμερικανοκίνητο, αλλά λένε τα στοιχεία εμφανίζουν ότι από πίσω ήταν ο Ερντογάν για να ξεκαθαρίσει το σπίτι του, δηλαδή για άρα να βρει ήταν ποιοι προβοκάτσια.
πραξικόπημα, γιατί ήταν και πολύ, η οργάνωσή του ήταν πολύ γρήγορη, δηλαδή κανένας δεν κάνει πραξικόπημα Πρόχειρη. το μεσημέρι, ναι, πρόχειρη. Αλλά ξέρω, με την ηγεσία, βέβαια λένε ότι την αεροπορία τους αεροπόρους, μάλιστα γι' αυτό χρησιμοποιεί και Πακιστανούς, την έχει αδειάσει, τους έχει καθαρίσει τους περισσότερους γιατί δεν ήταν μαζί του. Υπάρχουν κάποια στελέχη που μιλάνε με την Αμερική, αλλά δεν νομίζω η Αμερική να θέλει, γιατί αυτά τα κάναμε και στο ψυχρό πόλεμο, να θέλει να χρησιμοποιήσει τη CIA για να απαλλαγή από τον Ερντογάν. Παρόλα που πριν τις εκλογές μερικοί εδώ Αμερικανοί δημοσιογράφοι και ακαδημαϊκοί λέγανε ότι αν πάμε σε ψυχρό πόλεμο με την Κίνα ή είμαστε σε ψυχρό πόλεμο με την Κίνα, πρέπει η Αμερική ξανά να αντιμετωπίσει την Κίνα όπως αντιμετωπίσαμε τη Σοβιετική Ένωση και να έχουμε κράτη που να είναι 100% μαζί μας. Για να γίνει αυτό πρέπει να κοντρολάρουμε κάπως και τα καθεστώτα αυτών των κρατών. Αλλά όλοι οι πρόεδροι και μετά το ψυχρό πόλεμο που έχουν περάσει από την Αμερική δεν δυσανασχετούν να χρησιμοποιούν τη CIA για τέτοιες επιχειρήσεις. Γιατί όπως ξέρουμε πολλές φορές είχαν και αρνητικό αποτέλεσμα. Ιδίως στη Λατινική Αμερική. Boomerang, ναι, boomerang στην ουσία. Και είναι και πάρα πολύ δύσκολο, γιατί πολλοί αν το πάρουν και πολλοί θα εμφανιστούν ότι είναι φίλοι της Αμερικής για να πάρουν χρήματα, για να τα χρησιμοποιήσουν για δικές τους δουλειές κτλ. Λοιπόν, αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο. Πιστεύουν, εγώ το βλέπω ακόμα πιο δύσκολο, ότι κάποτε οι Τούρκοι μέσω της εκλογών θα απαλλαγούν από τον Ερντογάν. Αλλά αυτό το βλέπω για τώρα πάρα πολύ δύσκολο. Ή εκτός, όπως μάθαμε και παλαιά, ότι τον Οζάλ τον δηλητηριάσανε, μπορεί κάποιος στρατηγός να κάνει το ίδιο πράγμα και να απαλλαγούν οι Τούρκοι από τον Ερντογάν. Οι Τούρκοι από τα Οθωμανικά χρόνια έχουν αυτά τα, όπως τα λέμε εμείς στην Ελλάδα, the Byzantine politics, δηλαδή το παλάτι, κάποιος μέσα από το παλάτι δυσανασχετεί και βγάζει τον αυτοκράτορα. Και ο Ερντογάν συμπεριφέρεται σαν το Σουλτάνο και μπορεί κάποιος κάποτε να αποφασίσει ότι ήρθε η ώρα του Ερντογάν να φύγει. Ανεξαρτήτως αυτών, γιατί αυτά είναι περιστασιακή πολιτική, δεν είναι επίσημη πολιτική. Γενικά και εγώ λόγω των προσωπικών μου επαγγελματικών υποχρεώσεων στην Τουρκία έχω διαπιστώσει ότι ο Ερντογκάν είναι ιδιαίτερα αγαπητός. Όπως είναι και ο Πούτιν στη Ρωσία. Μπορεί και οι δύο να χρησιμοποιούν αυταρχικά μέσα, να φυλακίζουν τους δημοσιογράφους ή τους πολιτικούς τους αντιπάλους, αλλά αν πραγματικά πας στην βάση και ρωτήσεις αν υποστηρίζουν τον Ερντογκάν, τα νούμερα τα οποία παίρνει στις εκλογές, τα 45, 50, 55% δεν είναι ψεύτικα νούμερα, είναι αληθινά νούμερα. Μάλιστα, αν δείτε στην Τουρκία, η κατανομή είναι ότι η ζώνη της Τουρκίας, η δυτική ζώνη που βρέχεται από το Αιγαίο, είναι η πιο δημοκρατική, και ας το πούμε έτσι, η πιο αριστερή ζώνη της Τουρκίας. Όσο πας κατά μέσα στην ενδοχώρα, γίνεται περισσότερο φαντομαλιστική, ισλαμική και πιο πολύ Ερντογκάν. Και αν πας σε εταιρείες και σε καταστήματα που Κωνσταντινούπολη και νοτίως, στην περιοχή της Αιγαίου βλέπεις παντού φωτογραφίες του Κεμάλ Ατατούρκ, που είναι υποτίθεται το σύμβολο της δυτικής εικόνας της Τουρκίας. Ανεξαρτήτως εμείς σαν Έλληνες των εμπειριών που έχουμε από τον Κεμάλ, για την Τουρκία ο Κεμάλ Ατατούρκ θεωρείται εξυγχρονιστής και το δυτικό πρόσωπο, το ευρωπαϊκό πρόσωπο της Τουρκίας. Όσο όμως ταξιδεύεις προς τη μέση, εξαφανίζονται οι φωτογραφίες του Κεμάλ. Και βλέπεις φωτογραφίες με εμβλήματα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας κτλ. Γίνεται δηλαδή πιο συντηρητική η εικόνα και περισσότερο ερντογκανική, και εκεί είναι και μεγάλες μάζες πληθυσμού. Πρακτικά λοιπόν ο κόσμος αρέσκεται σε αυτόν τον μεγαλοδιατισμό και την πολιτική του Ερντογκάν, και δεν νομίζω ότι τόσο εύκολα θα χάσει εκλογές, δεδομένου ότι δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή και στην Τουρκία ένας πολιτικός αντίπαλος προσωπικότητα που να μπορεί πραγματικά να τον κοντράρει. Λένε για τον τωρινό το νέο δήμαρχο της Κωνσταντινούπολης, αλλά το βλέπω πολύ δύσκολο. Και θα χρειαστούν χρόνια. Ακόμα και αυτό να συμβεί θα χρειαστούν χρόνια. Άρα ουσιαστικά η κυριαρχία του Ερντογκάν και ως προσωπικότητα και ως πολιτική προσωπικότητα είναι δεδομένη.
Εκτός με την πολύ... υγεία που λένε ότι έχει καρκίνο. Που λένε Εντάξει, ότι έχει και πάλι καρκίνο. αυτό δεν μπορούμε να το γνωρίζουμε. Ναι. Θεωρώντας ότι δεν υπάρχουν τέτοια θέματα. Βεβαίως, αυτή όλη η προσωπικότητα που μπορεί σε εμάς να δημιουργεί πρόβλημα, εκτιμούν αρκετοί αναλυτές ότι ουσιαστικά είναι θετική για την Ελλάδα. Γιατί όσο η Τουρκία δεν αποτελεί μια χώρα yes man στις Ηνωμένες Πολιτείες, φέρνουν την Ελλάδα κοντύτερα στην Αμερική. Φέρνουν την Ελλάδα κοντύτερα στην Αμερική και ότι ο Ερντογάν εμέσως είναι ευλογία για την Ελλάδα. Για την Ελλάδα, ναι. Με την έννοια ότι απομονώνεται από τις άλλες χώρες που μετατρέπονται σε πιο θερμούς φίλους της Ελλάδας και φέρνει την Τουρκία σε χειρότερη κατάσταση. Και οικονομικά την έχει σε μια χάλια, φέρει σε μια χάλια κατάσταση. Πώς το βλέπεις εσύ αυτό το σενάριο? Συμφωνώ, γιατί όσο ο Ερντογάν είναι αντιαμερικανός, φέρνει την Ελλάδα κοντύτερα. Και μην ξεχνάμε πώς έγινε αυτό το rapprochement Ελλάδας και Αμερικής με το Τσίπρα. Δηλαδή αρχίσανε, ο πρεσβευτής μίλαγε όταν ήταν ο Τσίπρας, ένα κομμουνιστικό κόμμα που κάθε φορά στις 17 Νοέμβρη πάει και κάνουν πορείες έξω από την Αμερικανική πρεσβεία. Σαν τους αντιφάδες στην Αμερική. Στην Αμερική. Και από εκεί ότι πόσο άλλαξε και αποφασίσαν και οι Αμερικάνοι βέβαια ξέρανε και το Τσίπρα τι σοή είναι, αλλά πώς και με το Κομμουνιστικό Κόμμα προσεγγίσανε και έγινε αυτή η δραματική αλλαγή. Έχουμε άλλη μια ερώτηση από τους φίλους που μας βλέπουν. Η ερώτηση είναι ότι ο ισχυρισμός ότι και η Ελλάδα έχει αντιπυραυλικά ρωσικά συστήματα τύπου S έχει βάση που μας κατηγορεί η Τουρκία. Εγώ από όσο γνωρίζω, ναι. Είναι το σύστημα S-300 που είχαν παραγγείλει οι Κύπροι. Έγινε τότε μια διαπραγμάτευση με την Αμερική ότι δεν πρέπει να πάει στην Κύπρο. Και με τη συμφωνία της Αμερικής ήρθε στην Ελλάδα και έχει εγκατασταθεί στην Κρήτη. Αυτό όμως είναι κάτι το οποίο έγινε με πλήρη συνεννόηση με τους νατοικούς μας συμμάχους. Αυτή είναι και η μεγάλη διαφορά, ότι ναι, όντως έχουμε το σύστημα S-300 που είναι μάλιστα υποδιέστερο του καινούριου S-400 που αγόρασαν οι Τούρκοι. Όντως το έχουμε, είναι στην Κρήτη, ήρθε στην Κρήτη ως αποτέλεσμα διαπραγμάτευσης με την Κύπρο και είναι αποτέλεσμα διαπραγμάτευσης με το ΝΑΤΟ. Άρα είναι κάτι το οποίο συνέβη με πλήρη συνεννόηση με τον ΝΑΤΟ και δεν έχει καμία σχέση με την Τουρκία που πήγε και αγόρασε το S-400 χωρίς να δώσει λογαριασμό σε κανέναν. Ακριβώς, ναι. Μάλιστα, έχω διαβάσει και νομίζω ότι πρέπει να είναι αληθές ότι πριν από μερικά χρόνια το σύστημα S-300 που έχουμε στην Κρήτη ενεργοποιήθηκε σε συνεργασία με την αεροπορία του Ισραήλ. Ναι. Κάνανε οι Ισραηλινοί εικονικές επιθέσεις και ξεκλειδώθηκαν οι κωδικοί του S-300. Ναι. Στην πραγματικότητα, λοιπόν, το S-300 που είναι στην Κρήτη χρησιμοποιήθηκε για αυτό που ονομάζουμε εμείς η μηχανική reverse engineering. Έτσι, ακριβώς. Ναι. Να κλαπεί ουσιαστικά, να μην το πω κλαπεί, να μεταφερθεί η τεχνογνωσία του στο ΝΑΤΟ, ώστε να μπορεί το ΝΑΤΟ να δημιουργήσει τα κατάλληλα αντιμέτρα για να το αντιμετωπίσει αν χρειαστεί στο μέλλον. Ακριβώς. Αυτή είναι η μικρή ιστορία του S-300 που αληθώς υπάρχει στην Ελλάδα. Να συνεχίσουμε λίγο την κουβέντα μας, θεωρώντας ότι στις Ηνωμένες Πολιτείες τελικά θα έχουμε μια νίκη των Δημοκρατικών, με την έννοια ότι πιθανώς οι ενστάσεις των Ρεπουμπλικάνων δεν θα τελεσφορήσουν ή δεν θα μπορέσουν να μαζέψουν την απαραίτητη πλειοψηφία. Πώς βλέπεις να αλλάζει, αν βλέπεις να αλλάζει, η πολιτική της Αμερικής ως προς την νοτιοανατολική Ευρώπη με κυβέρνηση Δημοκρατικών? Αν ο Biden ακολουθήσει την εξωτερική πολιτική του Ομπάμα, θα είναι, όπως λέμε, leadership from behind. Δεν βλέπω καμία διαφορά. Βέβαια, ο Biden, παρόλα που εμφανίζεται στην Ελλάδα ότι είναι τόσο πολύ προ-Έλληνας και του αγαπάει την Ελλάδα, δεν θυμάμαι ποτέ ο Biden να είχε πει τίποτα τόσο πολύ για την Ελλάδα και σαν γερουσιαστής. Οι Δημοκρατικοί νομίζω θα προσπαθήσουν να κρατήσουν κάποιες ισορροπίες. Αλλά το θέμα είναι, επειδή το Δημοκρατικό Κόμμα έχει μετατεθεί τόσο πολύ προς αριστερά και δεν θέλουν η Αμερική να μην παρουσιάζεται σαν υπερδύναμη και δεν βλέπουν αυτό όπως βλέπουν οι Ρεπουμπλικάνοι και μερικοί συντηρητικοί δημοκρατικοί, ότι η Αμερική έχει εχθρούς σαν το Ιράν, σαν την Κίνα.
Δηλαδή οι καινούργοι δημοκρατικοί, οι νεοσοσιαλιστές που μερικοί τους ονομάζουν, βλέπουν ότι μπορούν με όλους να μιλήσουν και να μην έχουν αυτούς τους τίτλους εχθρός της Αμερικής και όλοι να είναι ίσοι. Αυτό δείχνει. Τώρα ακόμα δεν έχει πάρει καμία ανοιχτή στάση ο Biden, γιατί ακόμα έχουμε αυτά τις διαδικασίες στα δικαστήρια, αλλά αν θα αναφερθεί ότι αυτός ανακηρυχθεί τελικά ότι είναι ο πρόεδρος, έχουμε το transition team και θα δούμε ποιος θα βάλει στο Υπουργείο Άμυνας και στο Υπουργείο Εξωτερικών. Σήμερα είπε ότι θέλει, λέει, να χρησιμοποιήσει τη Hillary Clinton. Συγγνώμη, τέλος πάντων, αν την ξαναβάλει Υπουργό Εξωτερικών, η Hillary Clinton δεν είχε κάνει καμία, ή μάλιστα είχε πάρει και το misspell, αυτό το κουμπί που πήγε με τη Ρωσία, το να πει ότι θα ξαναφτιάξουν τις σχέσεις μεταξύ Αμερικής και Ρωσίας. Δηλαδή είναι ποιος θα πάρει, θα δούμε μετά με το transition team ποιον θα ονομάσει Υπουργό Άμυνας και Υπουργό Εξωτερικής. Δεν έχει σημασία τόσο αν θα πάρει την Hillary, το θέμα είναι, όπως λες, ποιες πολιτικές ανθρώπους που στηρίζουν συγκεκριμένες πολιτικές. Πάντως, η δική μου ιστορική μνήμη είναι ότι πάντα προεκλογικά οι δημοκρατικοί έχουν τις πιο ένθερμες δηλώσεις υπέρ των ελληνικών συμφερόντων, αλλά στην πράξη είναι αυτοί που δεν κάνουν τίποτα. Τίποτα, ακριβώς. Και ο Κάρτερ, αν θυμάσαι, είχε κάνει το εμπάρκο και μετά το κατήργησε. Και αργότερα σε όλες τις υποψηφιότητες των δημοκρατικών ήταν πολύ θερμοί και τα λοιπά, μέχρι να αρπάξουν την αμερικάνικη ψήφο. Και μετά, όπως λέμε, στρίβουν δια του αραβώνος. Ο Κλίντον είχε προσπαθήσει και γι' αυτό είχε έρθει και στην Ελλάδα, αλλά δεν το είχε ετοιμάσει ο Γιώργος Παπανδρέου σαν Υπουργός Εξωτερικών, το σύμφωνο και το νομοσχέδιο που περάσανε για την αντιτρομοκρατία, που μετά έγινε και οι Ολυμπιακοί Αγώνες, αλλά και εκεί είχαμε κάποια, ιδίως μετά τα ήμια, πάλι κάποια, ο Κλίντον ενδιαφέρθηκε για την Ελλάδα, έστειλε και το Χόλμπρουκ, αλλά δεν προχωρήσανε, γιατί είναι δύσκολο αν θέλει η Αμερική να λύσει το Κυπριακό και να είναι αυτή πάνω να έχει το λόγο, πρέπει να περάσουν ένα χρόνο, δηλαδή να αφοσιωθούν και για να λυθούν αυτά τα προβλήματα. Και από ό,τι φαίνεται δεν είναι μόνο το Κυπριακό, τα προβλήματα επεκτείνονται στο θέμα των ΑΟΣ, το θέμα της υφαλοκρηπίδας, τα 6-12 ναυτικά μίλια. Φαίνεται λοιπόν ότι υπάρχει μια μεγάλη ατζέντα εκκρεμωτήτων μεταξύ Ελλάδος, Τουρκίας, Κύπρου κτλ. Όπου ο ρόλος της Αμερικής θα είναι καθοριστικός αλλά δύσκολος. Ιδίως όταν έχουμε μια Ευρώπη που του νύπτω τα σχήραζου. Ο κάθε ένας κοιτάζει τα συμφέροντά του και δεν νοιάζεται για τίποτα άλλο. Για τίποτα άλλο. Και είμαστε σε μια περίοδο που και τα δύο κόμματα της Αμερικής δεν θέλουν η Αμερική να αναμειγνύεται σε δύσκολες περιστάσεις και περιπτώσεις. Ναι, γενικά υπάρχει μια τάση απόσυρσης από την εξωτερική. Αν αυτό μπορεί να αλλάξει, δεν ξέρω αν θα αλλάξει, αν θα γίνει ο Biden ή θα παραμείνει ο Τραμπ. Αν αυτό αλλάξει, μπορούμε να δούμε κάποιες αλλαγές. Αλλά αυτή τη στιγμή είναι αυτό το libertarian fabric που λέει ότι η Αμερική πρέπει να προσέχει, ή που το έλεγε και ο George Washington, δεν χρειαζόμαστε να αναμειγνιόμαστε με ευρωπαϊκά θέματα. Με τις υποθέσεις τρίτων. Βεβαίως, μία παράμετρος που επηρεάζει και τις πολιτικές, όσο και αν δεν φαίνεται σημαντική και είναι υπόγεια παράμετρος, είναι η πολιτική των λόμπις. Ναι, δηλαδή, το λόμπι. Από τη μία η Ελλάδα έχει στηριχτεί, εγώ πιστεύω όχι πάντα δικαίως ή καλώς, στην παρέμβαση των Ελληνοαμερικάνων, οι οποίοι όμως δεν διαθέτουν οργανωμένο επαγγελματικό λόμπι. Οι Τούρκοι, επειδή δεν έχουν Τουρκοαμερικάνους, αυτό που κάνουν είναι πληρώνουν αδρά επαγγελματίες λομπίστες που πολλές φορές ίσως είναι και πιο αποτελεσματικοί. Ακριβώς. Πώς βλέπεις εσύ αυτή τη στιγμή την παρέμβαση των λόμπι σχετικά με Ελλάδα και Τουρκία στην Ουάσιγκτον? Το ελληνικό λόμπι είναι πάρα πολύ χαλαρό. Ας βγει και ο Biden, πάλι θα είναι πολύ χαλαρό. Οι Τούρκοι θα προσπαθούν αυτό που κάνουν, να πληρώνουν λομπίστες ώστε να αντιπροσωπεύουν τα ενδιαφέροντά τους. Αν θυμάσαι, και ο πρώτος National Security Advisor, ο General Flynn, ήταν λομπίστας του Τραμπ, ήταν λομπίστα των Τούρκων. Αυτό γίνεται στην Ελλάδα, αυτό δεν το πιστεύουμε, κακώς αυτό. Βέβαια δεν έχουμε και τα λεφτά τώρα να κάνουμε κάτι τέτοιο, δεν νομίζω ότι μπορούμε να βρούμε
Γιατί όταν έχεις ένα σαν τον General Flynn, τον πληρώνεις αδρά. Εντάξει, νομίζω ότι η Ελλάδα έχει την οικονομική δυνατότητα Ναι. να ασκήσει μια τέτοια πολιτική, αρκεί να συνειδητοποιήσει ότι χρειάζεται. Ακριβώς, αλλά δεν το βλέπει ούτε έτσι. Δηλαδή το θεωρούν ότι οι Ελληνοαμερικάνοι δεν είναι τόσο οργανωμένοι. Δηλαδή, όπως ξέρεις, οι ελληνοαμερικανικές οργανώσεις αντιπροσωπεύουν τοπικά πόλεις από την Ελλάδα. Δηλαδή, είναι περισσότερο Σπάρτη, πολιτιστικού, θρησκευτικού χαρακτήρα παρά έντονης επαγγελματικής παρέμβασης σε επίπεδο λόμπι. Ακριβώς. Θα πάνε βεβαίως να κάνουν μια παράσταση στον Υπουργό κτλ. Αλλά μέχρι εκεί δεν υπάρχει ο μηχανισμός αυτός που θα κινήσει τα νήματα προς την κατεύθυνση που θέλεις με επαγγελματικό και συστηματικό χαρακτήρα. Θα πρέπει λοιπόν να μην υπερτιμούμε τόσο πολύ την ομογένεια, η οποία προσπαθεί, ειλικρινά προσπαθεί, αλλά δεν έχει τον επαγγελματικό αυτό μηχανισμό που να λειτουργήσει αποτελεσματικά σε επίπεδο επαγγελματικού λόμπι. Ακριβώς. Αυτό είναι κάτι που πρέπει να το δούμε σοβαρά και να μην πιστεύουμε ότι όλα είναι εντάξει. Δεν είναι όλα εντάξει από αυτή την πλευρά. Και το είδαμε και με τον Πομπέο που έχει μιλήσει και πρόσφατα, νομίζω σήμερα ή αύριο θα πάει στην Κωνσταντινούπολη να συναντηθεί μόνο με τον Πατριάρχη. Το οποίο νομίζω είναι ιδιαίτερα προσβλητικό για τον Ερντογκάν αυτό. Είναι προσβλητικό και όμως οι Έλληνες το αφήνουν ανοιχτό, δηλαδή είναι του Πομπέου, δηλαδή δεν είδαμε πίσω να είναι κανένα ελληνικό λόμπι. Γιατί είναι η γυναίκα του Πομπέου, είναι Ορθόδοξη. Και θυμάσαι όταν επισκέφθηκε και την Αθήνα που πήγε και στη Μητρόπολη και το άλλο στη Μητρόπολη. Και όμως οι Έλληνες το προσπεράσανε σαν να ήταν τίποτα. Δηλαδή, εγώ πιστεύω ότι αυτό είναι μια εξαιρετικά σημαντική κίνηση. Να πάει ο Αμερικάνος Υπουργός Εξωτερικών στην Τουρκία, να πάει στον Πατριάρχη και να μην συναντηθεί με προσώπους της πολιτείας. Είναι ένα χαστούκι, πολιτικό χαστούκι. Ακριβώς. Και όμως δεν το βλέπουν έτσι αυτοί, η ελληνική αντιπροσωπεία. Μάλιστα. Λοιπόν, και επειδή περνάει ο χρόνος, είναι ένα άλλο θεματάκι που θα ήθελα με αυτό να ολοκληρώσουμε τη συζήτησή μας. Ποια τακτική εκτιμάς ότι θα πρέπει να ακολουθήσει η Ελλάδα για να εξυπηρετήσει στο βέλτιστο τα γεωπολιτικά της συμφέροντα σε Αιγαίο και Ανατολική Μεσόγειο? Πρέπει να ενισχύσει τη συμμαχία και τη συνεργασία με το Ισραήλ, να ενισχύσει και να εκμεταλλευτεί τη συμμαχία με τις Ηνωμένες Πολιτείες και πρέπει να εμφανιστεί, όπως το έκανε αυτό και η Τουρκία, ότι βοηθώντας την Ελλάδα είναι ο στηριχτής των ατοικών υποχρεώσεων στην Ανατολική Μεσόγειο. Η Ελλάδα έχει ταυτιστεί 100% πώς θα αντιμετωπίσει την Τουρκία. Πρέπει να πάει στο ΝΑΤΟ και να πει ότι η Ελλάδα είναι ανατοικό μέλος και υπερασπίζεται τα εθνικά ενδιαφέροντα του ΝΑΤΟ και τα στρατηγικά ενδιαφέροντα, γι' αυτό πρέπει να βοηθηθεί και οι άλλοι έτεροι να βοηθήσουν την εξωτερική πολιτική της Ελλάδος. Βεβαίως κάθε φορά που πάει στο ΝΑΤΟ αντιμετωπίζει μια εξοργιστική, ας το πούμε κατά την ελληνική πολιτική, ισότιμη συμπεριφορά. Σου λέει πήγαινε και βρείτε τα μόνοι σας. Γιατί κάθε φορά βάζει την Τουρκία σαν ότι αν θα τελειώσει με την Τουρκία όλα τα άλλα θα φτιαχτούν. Πρέπει η Ελλάδα κάπως να φύγει από αυτό. Ναι, μεν υπάρχει πρόβλημα με την Τουρκία, αλλά να παρουσιάσει μία άλλη Ελλάδα. Μία δική της πολιτική. Ελληνοκεντρική πολιτική και όχι αντιτουρκική πολιτική. Αντιτουρκική, ακριβώς. Και να πει, γιατί το ΝΑΤΟ δεν έγινε για να διασφαλίσει και να λύσει τα προβλήματα των μελών. Είχε πει, θα είσαι στο ΝΑΤΟ σε όλα τα μέλη, δεν υπάρχουν προβλήματα, υπάρχει ένα πρόβλημα. Πώς το ΝΑΤΟ θα αντιμετωπίσει τότε τη Σοβιετική Ένωση και τώρα άλλα προβλήματα με Ρωσία και Κίνα. Οποιοδήποτε εξωτερικό εχθρό. Αυτό πρέπει να καταλάβει η Ελλάδα και να πει είμαι στο ΝΑΤΟ, είμαι σε μια γεωστρατηγική θέση, άρα πρέπει όλο το ΝΑΤΟ και η Αμερική βέβαια, γιατί το ΝΑΤΟ νίκη στην Αμερική, να βοηθηθεί η Ελλάδα για αυτούς τους λόγους. Όπως το έλεγε και η Τουρκία. Η Τουρκία ποτέ δεν χρησιμοποιούσε, έλεγε έχω ένα στρατηγικό περιβάλλον με το ΝΑΤΟ που πρέπει εγώ να το υπερασπιστώ. Και γι' αυτό έλεγε και για Αιγαίο και για Κύπρο. Τουρκοκεντρική προσέγγιση. Ναι. Έτσι και εμείς πρέπει να έχουμε μια ελληνοκεντρική προσέγγιση και όχι να πηγαίνουμε συνεχώς και να κλεγόμαστε και να διαμαρτυρόμαστε για τον άλλον. Ναι. Επίσης εκτιμώ ότι είναι πολύ σημαντικό για την ελληνική πολιτική να αναπτύξει επιτέλους μια δική της αυτόνομη
πολιτική, ναι, εξοπλισμού, δύναμης. ναι. Βεβαίως, αυτά δεν γίνονται, η εθνική ανεξαρτησία δεν υπάρχει χωρίς οικονομική ισχύ. Όσο λοιπόν ασχοληθείς μια πολιτική επιδότησης ελλημάτων διωγγωμένου κρατικού φορέα, αναδρομικών, δεν ξέρω τι, επιδοτώντας ουσιαστικά ένα μη παραγωγικό κομμάτι της οικονομίας και ανεχόμενος τον υπερμεγέθη κρατικό φορέα, δεν σου περισσεύουν λεφτά για άμυνα. Και όχι καθόλου. Ναι. Θα πρέπει λοιπόν η Ελλάδα να φροντίσει όχι μόνο να έχει στα λόγια μια υπερήφανη πολιτική, αλλά και στα έργα. Αλλά για να μπορέσει να έχει τα έργα, και αυτό δείχνει ότι το κάνει με μια σειρά από νέους εξοπλισμούς, θα πρέπει να δημιουργήσει τις κατάλληλες οικονομίες κλίμακας στην οικονομία της, εξηγιώνοντας την οικονομία, δίνοντας κίνητρα στον ιδιωτικό τομέα να αναπτυχθεί, διότι από τον ιδιωτικό τομέα τον φορολογείς και βγάζεις έσοδα. Δεν είναι σαν τον δημόσιο που μόνο τον πληρώνεις και μόνο σου τρώει μια μεγάλη μαύρη τρύπα. Άρα λοιπόν η οικονομική αδυναμία της Ελλάδος έχει έναν αντίκτυπο στα θέματα εθνικής ανεξαρτησίας. Και είναι εξαιρετικά σημαντικό να καταλάβουν οι Έλληνες ότι δεν πρόκειται να έχουμε εθνική ανεξαρτησία χωρίς θυσίες. Και οι θυσίες, για να μην είναι εθνικές θυσίες και ακροτηριασμοί, εθνικοί, που είναι το χειρότερο που μπορεί να συμβεί, ας κάνουμε τουλάχιστον θυσίες σε οικονομικό επίπεδο. Μειώνοντας το κράτος, μειώνοντας τα προνόμια και μειώνοντας ουσιαστικά τη σπατάλη. Ακριβώς. Ένα άλλο... Ναι, και πρέπει, και αυτό θέλει χρήματα, ότι ο ελληνικός στρατός πρέπει να γίνει επαγγελματικός όπως είναι στην Αμερική και στην Αγγλία. Και η Γαλλία πάει να το κάνει το ίδιο. Δηλαδή αυτό το να πάμε και να μαζεύουμε Έλληνες που δεν θέλουν να υπηρετήσουν και να τους κρατάμε για ένα χρόνο, δηλαδή τους εκπαιδεύεις και τους στέλνεις σπίτι, δεν δουλεύει. Χρησιμοποιείς έναν επαγγελματικό στρατό που βλέπει, όταν είσαι επαγγελματίας, δεν βλέπει ότι τα συμφέροντα της χώρας σου είναι μόνο τα 12 μίλια. Πάει και παραπάνω. Γι' αυτό θέλεις έναν επαγγελματικό στρατό. Ενδιαφέρον αυτό που λες. Μπορείς να μας το κάνεις λίγο πιο λιανά. Όταν έχεις έναν επαγγελματικό στρατό, όταν έχεις conscription, αν ρωτήσεις όλους τους νεοσύλλεκτους, υπερασπίζονται τα σύνορα της Ελλάδος. Όταν έχεις ένα επαγγελματικό στρατό, μπορεί να πας πέρα από τα σύνορα της Ελλάδος. Μπορεί να στείλεις και στην Αρμενία λόγου χάρη. Μπορεί να στείλεις και σε αυτό, ώστε να πεις τα ενδιαφέροντα της Ελλάδος ταυτίζονται και με άλλα ενδιαφέροντα του ΝΑΤΟ. Ευρύτερο γεωπολιτικό στρατηγική και να έχεις βγει από το καβούκι σου. Ακριβώς. Γι' αυτό γίνεται ο επαγγελματικός στρατός. Το Ισραήλ βέβαια είναι άλλο θέμα, δεν μπορεί πρέπει να έχει λόγω μεγέθους είναι όλοι στρατός. Είναι όλοι στρατός. Η Τουρκία το πάει, παρόλα που έχει πάλι το πάει ότι είναι μέσα, ότι όσους παίρνει πρέπει να είναι conscription, αλλά στην Ευρώπη αλλά και στην Αμερική έχουν αλλάξει, γιατί θέλουν επαγγελματίες στρατιώτες, γιατί η τεχνολογία έχει αλλάξει. Τώρα δεν του δίνεις ένα τουφέκι και του λες ότι κουνιέται το πυροβολείς, έχεις ολόκληρη τεχνολογία που αυτός πρέπει να ξέρει. Ο στρατιώτης. Κοίτατε τις προάλλες στην Αμερική, εδώ διαφημιστικό βίντεο θα έλεγα, μια εταιρεία η οποία παράγει κράνη. Αλλά τα κράνη δεν είναι πια κράνη. Έχουν πάνω έναν ολόκληρο μηχανισμό. Έχουν διόπτρες, έχουν συστήματα ανίχνευσης, έχουν Bluetooth. Δεν λέω ότι δεν μπορεί να τα μάθει και ένας απλός πολίτης, αλλά ακόμα και ένα απλό κράνος πια είναι ένα πολύπλοκο μηχάνημα. Στην πραγματικότητα το κράνος είναι η βάση για εξοπλισμό. Εξοπλισμό. Λοιπόν, αυτά πρέπει να έχεις έναν επαγγελματία. Αλλά αυτά θέλουν λεφτά. Τα οποία, όπως είπαμε, η Ελλάδα τα χρησιμοποιεί για άλλα πράγματα που δεν τις παρέχουν τίποτα. Δηλαδή, όπως έχει εξελιχθεί το κράτος. Ακριβώς. Αλλά όμως βλέπουμε και μετά τη δικτατορία βλέπουμε ότι οι πολιτικοί δεν αισθάνονται καλά να μιλάνε και για στρατό. Γιατί πάντα έχουμε και τους αριστερούς, θα γίνει δικτατορία, είσαι φασίστας, αυτό. Και αυτή η νοοτροπία πρέπει να αλλάξει. Ωραία. Νομίζω ότι σε αυτό το σημείο ολοκληρώσαμε την ατζέντα των θεμάτων που θέλαμε να συζητήσουμε. Ελπίζω να έχουμε την δυνατότητα να ξαναβρεθούμε και να τα πούμε για άλλα θέματα της εσωτερικής και εξωτερικής πολιτικής και της Αμερικής και της Ελλάδας. Βασίλη, να σε ευχαριστήσω που ήσουν σήμερα στην παρέα μας από το Σικάγο και εγώ να στείλω τα χαιρετισματά μου από το Λος Άντζελες σε όλους τους καλούς φίλους και εδώ στην Αμερική αλλά και στην Ελλάδα που μας βλέπουν και πάντα το κεφάλι ψηλά, φίλοι μου, και με χαμόγελο. Να είστε καλά, σας χαιρετώ.